Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο που το σημερινό, εφόσον δεν βλέπετε τη φάτσα μου, είναι βίντεο προϊόν προς πώληση μετά από πάρα πολύ καιρό και το συγκεκριμένο προϊόν είναι το καινούργιο μου mouse. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Αυτό λοιπόν είναι το mouse μας, εδώ πέρα στο κέντρο. Αυτό εδώ πέρα είναι το mouse. Όπως είδατε και από το κουτί, είναι το Logitech G102 και πάμε να το δούμε και λίγο καλύτερα τώρα χωρίς το sleeving του. Γιατί άλλαξα mouse? Καταρχάς, να είναι καλά η Cosmote και το Paisy και το Voucher. Οπότε στην ουσία, εφόσον πήρα και ένα powerbank, αυτό εδώ πέρα, το mouse όπως βλέπετε εδώ, το πήρα 0 ευρώ. Στην αρχή ήταν να πάρω το Viper Mini που στο site του Γερμανού κάνει 50 ευρώ, αλλά επειδή ήταν να πάρουμε και ένα powerbank, προτίμησα να πάρω το Logitech το ποντίκι, ώστε να χρησιμοποιήσω εγώ τα 30 ευρώ και επειδή ήταν 40 ευρώ το voucher, να βάλουμε τα υπόλοιπα για το powerbank και να βάλουμε και λίγα έξτρα. Επίσης, άλλος ένας λόγος που αλλάζω αυτό εδώ πέρα, καταρχάς, ναι, cosmetic condition, για να το φέρουμε, θα μπορούσε και καλύτερα. Τώρα θα μου πεις 4 χρόνια use, ok, fair, αλλά και πιο πολύ κιόλας επειδή το mouse έκανε μερικά glitches, μερικά errors στο tracking. Τι εννοώ, να το φέρω εδώ πέρα. Στο ποντίκι παίζω 600 dpi, στα Windows έχω το cursor speed στο 6 χωρίς mouse acceleration και μετά είναι ανάλογα με το game το sensitivity. Εφόσον παίζω με χαμηλό sensitivity, εγώ πρέπει να κάνω γρήγορες κινήσεις για να πάω από τη μία άκρη στην άλλη. Πρέπει να κάνω γρήγορες κινήσεις, οπότε πρέπει να κάνω έτσι. Και σε αυτό εδώ έχανε. Και δηλαδή θα μπορούσε αντί για αριστερά να πάρει κίνηση ότι πήγε δεξιά. Και αυτό ήταν ένα πρόβλημα μεγάλο για μένα, γιατί σε μερικά fights κυριολεκτικά τα έχασα επειδή το ποντίκι γαμιότανε. Αν και δεν ήθελα τόσο πολύ να το αλλάξω, με είχε βολέψει πάρα πολύ, δηλαδή είναι πια πρέκταση του χεριού μου αυτό το ποντίκι το συγκεκριμένο. Αλλά εφόσον υπήρχε τώρα αυτή εδώ πέρα η ευκαιρία, φυσικά θα μπορούσα να αλλάξω το keyboard, αλλά εφόσον έχω ήδη και ένα άλλο keyboard που χρησιμοποιούσα παλιά, το οποίο λειτουργεί μια χαρά, είπα να μην αλλάξω keyboard, ούτε ακουστικά, οπότε το μόνο λογικό πράγμα που μπορούσα να αλλάξω είναι το ποντίκι. Το βάζουμε αυτό εδώ πέρα στην άκρη, κρατάμε αυτό εδώ πέρα. Damn. Γενικά ο σχεδιασμός του με βολεύει πάρα πολύ, γιατί είναι σχεδόν καλύπτει όλο μου το χέρι και εγώ δεν έχω μεγάλο χέρι όπως μπορείτε να δείτε εδώ. Εντάξει, προεξέχει λίγο εδώ πέρα, προεξέχει, αλλά εγώ συνήθως παίζω με κλό, παίζω κάπως έτσι, το κρατώ ποντίκι, κάνω εδώ επαφή και εδώ, οπότε παίζω έτσι, με βολεύει πάρα πολύ. Τα buttons τα είχα δοκιμάσει κάποια στιγμή στο πλαίσιο, ξέρω εγώ, στην Αθήνα, και εντάξει, τώρα μπορεί να τα έπιανα και λάθος και όλο στο ποντίκι, γιατί δεν το είχα πιάσει και πολλή ώρα. Μπορεί να το έπιανα και λίγο λάθος και να μην με βόλευαν. Εδώ πως δεν νομίζω να είναι κάποιο θέμα. Εντάξει, φυσικά θα πρέπει να το συνηθίσω, γιατί στο Corsair, να τα βάλουμε εδώ πέρα δίπλα-δίπλα, καταρχάς έχουν σχεδόν το ίδιο footprint. Στο Corsair είναι λίγο πιο πίσω η αρχή του button, δηλαδή, και τελειώνουν λίγο πιο πίσω, που είναι ένα τσικ, δηλαδή ξέρω εγώ, αντί για γαμώτο, μη κουνιέσαι, αντί για
εδώ, ξέρω που τελειώνει λίγο πιο πίσω, δηλαδή κάπου εδώ. Αλλά εντάξει, αυτό τώρα συνηθίζεται. Πάμε λοιπόν να το ξετυλίξουμε εδώ πέρα το καλώδιο. Βλέπετε, για να το έχουν τυλίξει έτσι είναι μεγάλο το καλώδιο. Άλλο ένα, βασικά είναι και plus και minus. Γιατί όταν είναι πάρα πολύ μεγάλο το καλώδιο μπερδεύεται παντού και γίνεται μπουρδέλο. Αλλά όταν είναι μικρό, δεν είναι βασικά πάρα πολύ μικρό, είναι και δύσκολο μετά να το βάλεις και στις πίσω θύρες όταν το γραφείο σου είναι περίεργο και τέτοια. Επειδή και εγώ έχω έτσι λίγο μικρό, βασικά περίεργο γραφείο, όχι μικρό, και μικρό βασικά, είναι λίγο περίεργο. Λοιπόν, πάω να το συνδέσω, να βγάλω το χαρπούρ, να το αποχαιρετήσω μια τελευταία φορά. Το χαρπούρ που σε τόσα games με βοήθησε. Πάω λοιπόν να συνδέσω το Logitech. Όχι, άκυρο. Πριν το συνδέσω, έχω κι άλλο πρόβλημα με το χαρπούρ, τώρα που το θυμήθηκα. Βασικά, γενικά, άμα το βάλω σε θύρα USB, έτσι όπως είναι μόνο του το χαρπούρ, και κλείσω το PC με το ποντίκι, το PC απλά κάνει ένα restart. Και αυτό δεν είναι καλό. Logitech. Πάρε μαλάκα και φωτάκια και τρελίτσες και ιστορίες. Εντάξει, έχει και ωραίο RGB τώρα, δεν ξέρω, δεν φαίνεται τόσο πολύ γιατί έχω και το φως εδώ πέρα. Να κλείσω μία το φως. Βλέπετε, έχει έναν δαχτύλιο εδώ πέρα που πάει έτσι βασικά και έχει και το logo που πηγαίνει αριστερά στα δεξιά. Φυσικά αυτό λογικά θα είναι ρυθμιζόμενο, αν και εγώ θα βάλω πράσινο γιατί έχω πράσινο και το keyboard και το μικρό λαμπάκι από το τέτοιο, από το μικρόφωνο. By the way, τώρα που αλλάξαμε και το ποντίκι θα κάνω λογικά σύντομα και ένα setup tour. Αν θέλετε βίντεο για το PC που βάζω καταγραφικών και τέτοια, τότε να δείτε το βίντεο που έκανα την αναβάθμιση, θα το βγάλω εδώ πάνω δεξιά στις κάρτες. Είμαστε λίγους μήνες μετά από το recording. Είχα πολλά πράγματα να κάνω γι' αυτό. Τέλος πάντων, μόλις είδα ότι ο παλιός ο Billy δεν έκανε καλή δουλειά στο να σας δείξει την εφαρμογή, οπότε θα τη δείξω εγώ τώρα. Να βγάλουμε πρώτα το onboard memory. Εδώ πέρα στην ουσία, με το που πατάμε αυτό εδώ πέρα, στην ουσία αποθηκεύει όλα τα πράγματα. Ξέρω εγώ, αυτό εδώ πέρα το slot που έχω φτιάξει τώρα, το εδώ πέρα το preset. Άμα πάω εδώ πέρα στα settings, πατάω on και μετά επιλέγω ποιο preset θέλω να αποθηκεύσει και να χρησιμοποιεί. Επειδή εγώ έχω φτιάξει εδώ πέρα το desktop gaming, έχω βάλει το desktop gaming. Ας το βγάλουμε λοιπόν για να δούμε όλες τις άλλες λειτουργίες. Ευχαριστώ με G-Hub. Λοιπόν, καταρχάς, έχω εδώ πέρα το sensitivity. Έχουμε 4 modes, 400, 600, 1600, 3200. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω το 600, γι' αυτό έχει και μια κάτω παύλα εδώ πέρα. Μπορώ να το αλλάξω και να το βάλω ό,τι θέλω. Δεν το αλλάζω όμως. Άμα δείτε εδώ πέρα τώρα που αλλάζω sensitivity, βγάζει και ειδοποίηση και πηγαίνει και πιο γρήγορα το mouse μου. Είναι ενοχλητικό όμως. Γι' αυτό έχω βάλει το τέτοιο. Γι' αυτό έχω βάλει το on-board memory. Και επίσης επειδή δεν θέλω να τρέχει το λογισμικό στο background σε κάθε game που παίζω, γιατί χάνουμε FPS. Report rate είναι στην ουσία το polling rate του mouse, το έχω αφήσει στο 1000. Assignments, όπως βλέπετε εδώ πέρα κάθε κουμπί του mouse είναι programmable. Εδώ πέρα είπαμε είναι programmed το DPI cycle. Αλλά ας πούμε ότι το forward, ξέρω εγώ, σε αυτό εδώ πέρα το mode θέλω να το έχω ώστε να κάνω, πού το, να το, copy. Θέλω να κάνω copy κάποια αρχεία, γιατί το κάνω συνέχεια όταν κάνω edit. Μπορώ απλά να βάλω αυτό εδώ πέρα, bam bam, forward, τέλος. Δεν χρειαζόμαστε κάτι να κάνουμε, αλλά έχουμε γενικά εδώ πέρα πράγματα, έχουμε και κουμπιά που να κάνουμε. Εδώ, F, τα F keys, home, insert, left, right, τα πάντα όλα. Actions, αυτά πέρα είναι μερικά specific από εφαρμογές νομίζω. Να, για πάμε mute και deafen στο Discord. Macros, κάποιο συγκεκριμένο action να γίνεται, κάποια σειρά από κινήσεις να γίνονται.
Και system μετά εδώ πέρα, εντάξει, δεν ξέρω, μαλακής. Και πάμε στο πιο σημαντικό που είναι το lighting. Εδώ πέρα είναι όλα τα φώτα. Εδώ λοιπόν έχω το current μου, το setup, το έχω βάλει σε πράσινο για να ταιριάζει το keyboard μου και το μικρόφωνο. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα καινούριο profile. Name this profile test. Λοιπόν, είμαι εδώ πέρα τώρα στο test και μου έχει βγάλει πάλι την αρχή, τώρα δεν το βλέπετε εσείς, αλλά φαίνεται εδώ πέρα στην εφαρμογή, μου έχει βγάλει το κανονικό, το color wave, αυτό που μου είχε βγάλει στην αρχή όταν είχα κάνει unbox το mouse. Έχουμε λοιπόν το fixed που βάζετε ό,τι χρώμα θέλετε, έχουμε το cycle που πάει μόνο του, εδώ είναι το rate, να πηγαίνει πολύ αργά ή πολύ γρήγορα. Αυτή τη στιγμή με πονά τα μάτια μόνο και μόνο που το βλέπω. Το breathing, πάλι εδώ πέρα κοντρολάρουμε πόσο αργά θέλουμε να κάνει το breathing, όσο φαίνεται τώρα εδώ πέρα στην οθόνη, και πόσο γρήγορα θέλουμε. Color wave που είναι αυτό που είδαμε πριν, ή horizontal ή reverse horizontal, πηγαίνει όπως θέλουμε. Color blend, αυτό δεν το έχω καταλάβει τόσο πολύ, αλλά κάπως κάνει αποχρώσεις blend μαζί. Screen sampler, νομίζω ότι με αυτό εδώ πέρα απλά βάζεις, ξέρω εγώ, κάπου εδώ, παράδειγμα, ξέρω εγώ, θέλω να πάρεις από αυτό εδώ, νομίζω είναι ό,τι χρώμα έχει εδώ πέρα στο κουτάκι, αυτό πέρα το κουτάκι το μικρό, ό,τι χρώμα έχει εκεί μέσα, τότε αλλάζει και το ποντίκι. Εδώ πέρα τώρα, επειδή είναι σκούρο το desktop μου, δεν βγάζει τόσο πολύ χρώμα. Και το audio visualizer είναι στην ουσία κάθε φορά που κάνει system sound, το τέτοιο κάνει flicker, ξέρω εγώ, το χρώμα που βάζουμε. Πάμε λοιπόν να σας δείξω το τι γίνεται. Έχουμε εδώ πέρα τα system sounds και έχουμε εδώ πέρα το ποντίκι, οπότε αν κάνω click, βλέπετε ότι το ποντίκι εδώ πέρα κάνει flicker. Τώρα η κάμερα το κάνει έτσι να κάνει flicker, αλλά κανονικά είναι απλά ένα φωτάκι και κάνει έτσι. Pretty cool. Και θα βάλω εγώ έτσι ένα κόκκινο. Μου αρέσει το κόκκινο. Δεν μου αρέσει το κόκκινο. Και μετά έχουμε και το off. Αν κάποιος δεν το αρέσει το RGB, είναι κατανοητό. Αυτά. Εδώ έχουμε τα διαφορετικά profiles. Είναι για κάθε εφαρμογή που βρίσκει. Έχει διαφορετικά profiles. Είπαμε, εγώ θα μπορούσα να βάλω ένα profile για CS, αλλά επειδή εγώ χρησιμοποιώ profile που είναι για τα πάντα όλα, το έχω βάλει εδώ πέρα το gaming, το profile μου, και chill, όλα καλά. Αυτά. Και μετά πάλι, όπως δείξαμε πριν, device settings, onboard memory το βάζουμε και πάμε και βάζουμε το profile που θέλουμε. Και βάζω το profile αυτό που θέλω και το έχω κάνει συγκεκριμένα πράσινο, μια συγκεκριμένη απόχρωση, ώστε να έχει το ίδιο brightness με το keyboard. Πάμε λοιπόν ένα γκέιμάκι με αυτό εδώ πέρα το mouse, να δούμε τι γίνεται, να δούμε καλό, δεν είναι καλό, who knows. Και καλώς ήρθατε στο CS2. Πάμε λοιπόν να δούμε πως θα είναι in game, θα πάμε έτσι ένα deathmatch λίγο, γιατί εντάξει, το είναι μαλακίες, βαριέμαι και λίγο να παίξω ολόκληρο game και είναι και με τα ξημερώματα, οπότε δεν με συμφέρει να παίξω ολόκληρο game. Ή μάλλον όχι. Δεν θα πάμε σε αυτό το gameplay επειδή ήταν για το μπούτσο. Πάμε όμως σε ένα κλιπ που έκανα πρόσφατα. Με γάμισε η flash, Πέτρο, με γάμισε η flash. Sorry. Sorry, δεν το ήθελα να αντρίξω στο door. Τι πεθάνεις. City είναι. Όχι, δεν ήταν City. Γάμω τη μάνα σου, γάμω τον πατέρα σου, σου γάμω την οικογένεια, μαλάκα. Πού! Και μετά αυτό εδώ πέρα το epic
κλιπάκι, πάμε να σας δείξω αν αυτό πέρα το ποντίκι τελικά συμφέρει. Ναι, το ποντίκι συμφέρει και είναι συγκεκριμένα... Πώς είναι τώρα? Για 25 ευρώ λοιπόν συμφέρει πάρα πολύ αυτό το ποντίκι. Είναι πάρα πολύ καλό. Έχει addressable RGB, 8000 dpi και ναι, είναι ένα, στην ουσία για εμένα πιστεύω αυτό εδώ πέρα το ποντίκι είναι ο budget king των ποντικιών. Τώρα από ό,τι βλέπω κιόλας και το Harpoon το παλιό που είχα είναι και αυτό στα 28 ευρώ. Οπότε τώρα αν κάποιος πει αυτό ή το Harpoon, ό,τι θέλετε, ό,τι νομίζετε ότι βολεύει καλύτερα εσάς. Θα σας πρότεινα, άμα μπορείτε κιόλας, να πάτε κάπου από κοντά να δοκιμάσετε και τα δύο τα ποντίκια. Το Harpoon είναι λίγο πιο δύσκολο να το βρείτε σε κάποιο κατάστημα, αλλά αυτό το πέρα του Logitech είναι πολύ πιο εύκολο επειδή είναι πιο καινούριο μοντέλο. Με λίγα λόγια, πηγαίνετε να δοκιμάσετε σε κάποιο κατάστημα και θα δείτε μόνοι σας αν σας βολεύει. Εμένα προσωπικά και τα δύο βολεύουν, δεν έχω κάποιο θέμα. Απλά τώρα επειδή ο σένσορας λειτουργεί κανονικότατα και δεν τα έχει φτύσει από το τόσο rage, γιατί έχει φάει rage λίγο το Harpoon μου. Βασικά πού είναι το Harpoon μου? Δεν θα μου πούνε το Harpoon. Έχει φάει γενικά πάρα πολύ rage το Harpoon. Αν σας αρέσει το Harpoon, νομίζω ότι το Harpoon είναι καλύτερο, πάρτε το Harpoon. Αλλιώς, εδώ, G102 είναι λίγο πιο καινούριο, άρα θα έχει και καινούρια τεχνολογία στο σένσορα και είναι και λίγο πιο εύκολο να το βρείτε κιόλας για να το αγοράσετε. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Εγώ και το G102 σας αποχαιρετάμε. Αλλά πριν φύγετε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι, ένα like άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο και κάποιο comment άμα θέλετε να πείτε την άποψή σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε και follow στα social media του καναλιού που λογικά πετάγονται στην οθόνη, δεν ξέρω, και τα λέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Ciao!